αφιερωμένη στο έργο, την προσωπική και οικογενειακή διαδρομή αλλά και την προσφορά του Αλέξανδρου πάλι στα ελληνικά γράμματα. Ήταν η εκδήλωση που διοργάνωσε το πρωί της Κυριακής στο Αρχαιολογικό Μουσείο η Εφορία Αρχαιοτήτων Ιωαννίνων σε συνεργασία με τη Ζωσιμαία Δημόσια Κεντρική Ιστορική Βιβλιοθήκη και την Εταιρεία των Φίλων του Αρχαιολογικού Μουσείου Ιωαννίνων. Η εκδήλωση επιχείρησε να φωτίσει όψεις από τη ζωή και το έργο του Γιαννιώτη Λόγιου Αλέξανδρου πάλι, η προσφορά του οποίου στην Ελλάδα και στα ελληνικά γράμματα υπήρξε πολύτιμη. Τα τελευταία χρόνια η προσπάθεια της καθηγήτριας Μέρης Μάντζιου να φέρει στο φως την άγνωστη εν πωλής ιστορία της οικογένειας των Πάλιδων και τις σχέσεις τους με τα Γιάννενα απέφερε καρπούς. Και οι τέσσερις τάφοι που βρίσκονται στον Άγιο Νικόλαο στη Μονή Φιλανθρωπινών έχουν καθαριστεί και είναι ευδιάκριτοι σε κάθε επισκέπτη. Η κυρία Μάντζιου, επίκουρος καθηγήτρια κλασικής φιλολογίας, ανέπτυξε την ομιλία της με θέμα τη μεγάλη οικογένεια Πάλι. Η κόρη του, Αγγελική Πάλι, υπήρξε σπουδαία διανοούμενη στην Ιταλία του 19ου αιώνα, ποιήτρια, ένθερμη Ελληνίδα, αλλά και επαναστάτρια για την ένωση της Ιταλίας κατά τον 19ο αιώνα, στο πλευρό του αριστοκράτη συζύγου της Τζιανπάολο Μπαρτολομέη. Συνδέθηκε επίσης πνευματικά και πολιτικά με τον συγγραφέα και πολιτικό Φρανσέσκο Ντομένικο Κουεράτσι, του οποίου υπήρξε πνευματικός μέντορ, ιστορικό πρόσωπο Κουεράτσι. Επιστρέφουμε στην Ελλάδα και στον ανιψιό της Αγγελικής, τον Αλέξανδρο Πάλι. Ο μικρός αδερφός του Μπαλάνου Πάλι, ο Αναστάσης, από τα Ιωάννηνα και αυτός βεβαίως, αδερφός του πατέρα της Αγγελικής, ήταν ο παππούς του λογίου Αλεξάνδρου Πάλι. Η ιστορικός αρχαιολόγος Βαΐα Οικονομίδου, διευθύντρια της Ζωσιμαίας Δημόσιας Ιστορικής Βιβλιοθήκης Ιωαννίνων, μίλησε για το σπάνιο κληροδότημα του Αλέξανδρου Πάλι στη βιβλιοθήκη, ενώ η αρχαιολόγος Σοφία Κίνγκα για τους τάφους στη Μονή Φιλανθρωπινών. Ο έφορος αρχαιοτήτων τέλος Κωνσταντίνος Σουέρεφ μίλησε και για τη σχέση της οικογένειας Πάλι με την Κέρκυρα. Στο νησί, στο μοναστήρι των Φιλανθρωπινών, σε μια επίσκεψη το 1903. Ανακάλυψε ο Αλέξανδρος Πάλις τους τάφους δύο προγόνων που ήταν και δεν το γνώριζε. Αυτό ήταν η αφορμή για να ζητήσει με το θάνατό του να τον μεταφέρουν και αυτόν στα Γιάννενα. Πέθανε στο Λίβερπουλ και οι στάχτες του βρίσκονται και αυτές στη Μονή Φιλανθρωπινών. Το ίδιο και ο γιος του, ο οποίος πέθανε το 1935, ζήτησε και αυτός να θαυτεί στον οικογενειακό πλέον χώρο των τάφων των Πάλιδων. Προσπαθώντας να φωτίσουμε τη ζωή και το έργο, αλλά κυρίως και την οικογένεια του Αλέξανδρου Πάλι, θα αναφερθούμε σήμερα στους τάφους τεσσάρων μελών της οικογένειας Πάλι, που εντεφιάστηκαν στη Μονή Αγίου Νικολάου των Φιλανθρωπινών στο νησί. Πρόκειται για τον Αλέξανδρο Πάλι τον Λόγιο, τον γιο του Αλέξανδρου Πάλι και δύο προγόνους του, την Αγγελική και τον Μπαλάνο Πάλι, ζευγάρι, οι οποίοι ενταφιάστηκαν σύμφωνα με επιγραφές που εντοπίζουμε στη Μονή Φιλανθρωπινών στις αρχές του 19ου αιώνα. Πιστεύω ότι και το έβριμα των τάφων αλλά και η μελέτη των αρχείων θα δώσει ένα επιπλέον στοιχείο για την ιστορία της Μονής στην ύστερη τουρκοκρατία αλλά και για την οικογένεια Πάλι και πώς αυτή συνδέεται με τη Μονή. Εμείς σήμερα εκ μέρους της Ζωσιμαίας Δημόσιας Κεντρικής Ιστορικής Βιβλιοθήκης είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα μνημόσυνο κατά κάποιο τρόπο 44 χρόνια μετά το θάνατο του Αλεξάνδρου Πάλι του Ιού, ο οποίος την χάνει λιγότερο γνωστός από τον πατέρα του, όχι όμως και λιγότερο εξέχουσα προσωπικότητα. Έχουμε την τιμή να βρίσκεται στη βιβλιοθήκη μας η συλλογή των βιβλίων του, το κληροδότημά του και αργότερα στη δεκαετία του 90 όλο αυτό το κληροδότημα εμπλουτίστηκε με μία άλλη δωρεά η οποία περιλαμβάνει εξαιρετικές επιστολές, βιογραφικά, από κόμματα εφημερίδων, μελέτες του Rex Heath, ο οποίος φαίνεται να είναι φίλος του στο Λονδίνο και ασχολήθηκε πάρα πολύ και με την οικογένεια Πάλι, εξού και υπάρχουν πολύ σημαντικές πληροφορίες για όλη την οικογένεια, αλλά και με το έργο του Αλέξανδρου Πάλι πατέρα.